Είναι ένα εκκλησάκι, ψηλό, ψηλό, ψηλό. Θα κάνω το σταυρό μου με το Θεό μιλώ. Είναι ένα εκκλησάκι, ψηλό, ψηλό, ψηλό. Θα κάνω το σταυρό μου με το Θεό μιλώ. Τη θάλασσα κατέβω, ψηλά, ψηλά, ψηλά. Τα πόδια της απείρα, ψηλά, ψηλά, ψηλά. Αγιέ μου Γιώργη λικαβιτά, στα σπροσουτάλογο καμάρωτε. Αγιέ μου Γιώργη, κάνε το θαύμα σου και θα σου φέρω εγώ το τάβο. Για μια γυναίκα που ήταν το λάθος μου, προστάτεψε με από το πάθος μου. Μηχανήματα του διαβόλου, βγάλτε την πρίζα, παιδί μου, επιτέλους. Εκείνη η πρίζα. Βλάχο, άνοιξε την πόρτα, σε παρακαλώ. Μάλιστα. Δεν είμαι εδώ για κανέναν. Εκτός βέβαια αν είναι από την Αρχιεπισκοπή. Υπάρχει πρόβλημα. Ό,τι σας λένε θα λέτε ναι. Ό,τι μας λένε θα λέμε ναι. Κατάλαβες? Μα ποιες είναι αυτές? Ποιες είναι αυτές? Αυτές κύριε Δικητά είναι συμμαθήτριέ μας στην χοροδία του Αγίου Παντελεήμονος. Είστε κι εσείς της χοροδίας του Αγίου Παντελεήμονος? Ναι, κατάλαβες? Ηρέμησε καλέ. Τι λέει ηρεμήσει, ορίστε τώρα δεν το σηκώνει. Ξαναπάρ' το σε λίγο. Μα δεν μπορώ να το παίρνω συνέχεια. Γιατί? Μωράς το διάλογο κι εσύ από εδώ πέρα. Όχι αγάπη μου, όχι, δεν θα κάτσω εγώ να περιμένω μέχρι αύριο. Τώρα θα πάω εκεί, τώρα. Ευτυχώς έχω κλειδιά, θα κάνω έφοδο. Σε ποιον? Μάσεψέ τις και τρόμο γρήγορα. Κυρία Κάκαλε, θα ήθελα να προτείνετε εις τας καλυφώνους νεάνιδας να μας ψάλουν κάτι. Τι να μας ψάλουν τώρα, νεάνιδες? Κυρία Κάκαλε, επιμένω να μας ψάλουν κάτι. Κακό του κεφαλιού σας. Ψάλετε. Τι θα μας ψάλουν, νεάνιδες? Από του έρωτα τα μυστικά, εγώ ζητώ τα βασικά. Βαριέμαι περό καταρρεκτικά, δεν θέλω παλαμούδια. Βαριέμαι περό καταρρεκτικά, δεν θέλει παλαμούδια. Σε παίρνω από το κινητό για να μην χάνουμε καιρό, δι' σου κι έρχομαι. Για να μην χάνουμε καιρό, σε παίρνω από το κινητό, δι' σου κι έρχομαι. Δεν το αντέχω το αργό, το αργό. δεν το μπορώ το μιλητό, γιατί μ' αρέσει στο ψητό να πέφτω με τα μούτρα. Γιατί σ' αρέσει στο ψητό να πέφτεις με τα μούτρα. Σε παίρνω από το κινητό για να μην χάνουμε καιρό, δι' σου κι έρχομαι. Για να μην χάνουμε καιρό, σε παίρνω από το κινητό, δι' σου κι έρχομαι. Μας παίρνεις από το κινητό για να μην χάνουμε καιρό, δι' σου κι έρχομαι. Για να μην χάνουμε καιρό, σε παίρνω από το κινητό, δι' σου κι έρχομαι. Δι' σου κι έρχομαι. Δι' σου κι έρχομαι, κατάλαβες? Αυτό ήταν το επαγγελματικό δείπνο που είχες. Να σου εξηγήσω μισό λεπτό ότι... Σαν δεν τρέπεσαι, λέω εγώ, κυρία Κάκαλε. Αυτός είναι ο Αλβανός, κατάλαβες? Τι
Τι σημαίνει εδώ, κύριε Κάκαλε, κατάλαβες? Σαν δεν τρέπεσαι κι εσύ πορνόγερε που δεν ξέρεις τι γίνεται εδώ μέσα. Κύριε Κάκαλε, εσείς όχι μόνο για εκπαιδευτής δεδάλων δεν κάνετε, αλλά ούτε για εκπαιδευτής σκύλων. Και τα είχα οργανώσει όλα τόσο τέλεια.